καλησπερίσουμε, καλησπέρα σας, τον κύριο Μπέλεση Λάμπρο, χειρουργό οδοντίατρο, με τον οποίο θα μιλήσουμε για το λέιζερ στην οδοντιατρική. Καλησπέρα σας, γιατρέ μου. Καλησπέρα και σε εσάς, κυρία Καρανάσιου. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και εμείς που ήρθατε και να ξεκινήσουμε ρωτώντας τι είναι το λέιζερ. Το λέιζερ είναι τα αρχικά των λέξεων Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, που σημαίνει σε απλά ελληνικά ενίσχυση του φωτός με εξαναγκασμένη εκπομπή ακτινοβολίας. Αυτό σημαίνει ότι το λέιζερ είναι απλά ένα πολύ δυνατό μονοχρωματικό φως και τίποτα παραπάνω. Δεν είναι ούτε ακτίνες Χ, ούτε υπεριώδης ακτινοβολία, ούτε τίποτα τέτοιο επικίνδυνο. Είναι ένα απλό φως. Συγκεκριμένη συχνότητας και συγκεκριμένου τρόπου λειτουργίας του φως. Είναι ανάλογα αυτό. με το μήκος κύματος που Ωραία. έχει, του δίνει συγκεκριμένες ιδιότητες. Ωραία. Υπάρχουν πολλά είδη λέιζερ που χρησιμοποιούνται για τα δόντια μας. Για τα δόντια βασικά μπορούμε να χωρίσουμε τα είδη των λέιζερ σε δύο κατηγορίες. Αυτά που είναι μόνο για μαλακούς ιστούς, δηλαδή κυρίως για τα ούλα, όπως είναι αυτό που βλέπουμε στη διαφάνεια αριστερά, τα οποία είναι συνήθως μικρά και ευέλικτα, και κάποια άλλα πολύ μεγαλύτερα, πιο ογκώδη, πιο ακριβά, τα οποία χρησιμοποιούνται και για τα ούλα αλλά και για τους σκληρούς ιστούς, δηλαδή τα δόντια και το κόκαλο. Δηλαδή, όταν έχουμε επεμβάσεις στα οστά μας, είναι άλλο το λέιζερ αυτό και άλλο το λέιζερ που κάνουμε απλές οδοντιατρικές επεμβάσεις, να το πούμε για να καταλαβαίνει και ο κόσμος πώς παρακολουθεί. Ναι, ας πούμε με το λέιζερ σκληρών και μαλακών ιστών μπορούμε να κάνουμε σχεδόν τα πάντα. Ωραία. Από ούλα μέχρι κόκαλο μέχρι και σφράγισμα. Ωραία. Ο κόσμος πάρα πολύ αναρωτιέται, γιατί τα ακούει και ο κάθε ένας λέει αυτό που πιστεύει, αλλά να ενημερώσουμε πιο σωστά. Τα λέιζερ είναι επικίνδυνα? Όχι, κατηγορηματικά όχι. Τα οδοντιατρικά λέιζερ είναι απλά ένα φως, όπως είπαμε. Δεν είναι ούτε ακτίνες Γ, ούτε ακτίνες Χ, ούτε υπεριώδης ακτινοβολία. Ανήκουν στο ορατό φως ή στο υπέρυθρο, που είναι απολύτως ασφαλή. Το μόνο πρόβλημα είναι αν ρίξεις το λέιζερ κατευθείαν πάνω στο μάτι. Γι' αυτό το λόγο, όταν δουλεύουμε με λέιζερ, φοράμε πάντα τα ειδικά προστατευτικά γυαλιά, που έχουν το κατάλληλο φίλτρο για το μήκος κύματος λέιζερ που χρησιμοποιούμε. Αυτό το γυαλί το φοράει και ο γιατρός και ο ασθενής, ή μόνο ένας από τους δύο? Αυτό το φοράει όποιος βρίσκεται στην αίθουσα, ο γιατρός, ο ασθενής και οποιοδήποτε άλλος. Ωραία. Γι' αυτό και τα λέιζερ όχι μόνο δεν είναι επικίνδυνα, αλλά είναι ιδανικά για παιδιά, εγγύους, αλλεργικούς, καρδιοπαθείς, επειδή εκτός των άλλων, όπου και να πέσει το λέιζερ, κάνει και αιμόσταση που μπορεί να προκαλέσει προβλήματα σε κάποιους. Ο μηχανισμός λειτουργίας του λοιπόν είναι αυτός. Ναι, μπορεί να κάνει και αιμόσταση και κάνει και κυρίως αποστήρωση, που βοηθάει πάρα πολύ σε άτομα όπως αυτά που περιγράφουμε, παιδιά, εγγύους, αλλεργικούς και καρδιοπαθείς. Άρα λοιπόν δύσκολες ομάδες οι οποίες ξεπερνούν κάποια προβλήματα με τη θεραπεία αυτή. Ναι, μπορείς να κάνεις κάποιες δουλειές που χωρίς το λέιζερ δεν θα μπορούσες. Με τα άλλα είναι πιο δύσκολο. Για πέστε μας τώρα το διατάφτα, πώς γίνεται το σφράγισμα με το λέιζερ? Το σφράγισμα με το λέιζερ γίνεται κυρίως με την απορρόφηση του νερού που γίνεται στο δόντι από την ενέργεια του λέιζερ. Δηλαδή η ενέργεια του λέιζερ πάει στο νερό που έχει το χαλασμένο δόντι. Το υγρό δηλαδή που έχει ένα δόντι χαλασμένο εσωτερικά. Ναι, το δόντι έτσι κι αλλιώς... Απλώς για να διευκρινίζουμε. Το δόντι έτσι κι αλλιώς έχει νερό μέσα του, μικρή ποσότητα νερού. Το χαλασμένο δόντι όμως έχει πολύ περισσότερο νερό. Εκεί πάει το λέιζερ, η ενέργεια του λέιζερ απορροφάται από αυτό το νερό και προκαλούνται μικρές εκρήξεις, μικροσκοπικές εκρήξεις, οι οποίες σιγά σιγά αφαιρούν το χαλασμένο δόντι. Εδώ μπορούμε να δούμε και το βίντεο. Βλέπουμε λοιπόν το βίντεο της λειτουργίας του λέιζερ, ναι, εξηγήστε μας. Εκεί πέφτει τώρα η ακτίνα του λέιζερ στο χαλασμένο δόντι που είναι το μαύρο και σιγά σιγά αφαιρεί την τεριδόνα, το χαλασμένο δόντι. Βλέπουμε λοιπόν ότι αρχίζει και επανορθώνει τους χαλασμένους ιστούς του δοντιού μας. Όπου υπάρχει μαύρο, το οποίο είναι η τεριδόνα, αφαιρείται σιγά σιγά με απλό τρόπο και χωρίς πόνο βέβαια. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα τώρα του λέιζερ? Τα πλεονεκτήματα του λέιζερ είναι κυρίως ότι δεν χρειάζεται ένεση για να κάνεις ένα σφράγισμα με λέιζερ. Είναι πολλοί που τρέμουν και αυτό το στάδιο. Βέβαια. Η ένεση δεν είναι κάτι ευχάριστο. Και κυρίως γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούνται τα λέιζερ, για να μην πονάνε. Είναι ότι δεν προκαλείται πόνος, επειδή το λέιζερ δεν ακουμπάει το δόντι. Δράει εξ αποστάσεως. Δεν έχει κραδασμούς, δεν υπάρχει αυτός ο ήχος του τροχού. Οπότε είναι τρομερός ήχος αυτός για πολλούς. Άλλο πλεονέκτημα είναι ότι αποστηρώνει την κοιλότητα το λέιζερ. Δηλαδή εκεί που πέφτει σκοτώνει τα μικρόβια, όχι μόνο σε εκείνο το σημείο, αλλά και ακόμα βαθύτερα.
Άλλο πλεονέκτημα είναι η καλύτερη επιφάνεια συγκόλλησης που επιτυχάνουμε με το λέιζερ, γιατί το λέιζερ κάνει την επιφάνεια πιο άγρια, πιο σαγραία, το πούμε. Άρα για να κολλήσει καλύτερα το υλικό ενός σφραγίσματος. Ναι, και με αυτόν τον τρόπο αυξάνεται η επιφάνεια συγκόλλησης και άρα αυξάνεται και η σταθερότητα του σφραγίσματος, για να μην έχουμε μικροδιαρροές που μπορεί να χαλάσουν το σφράγισμα και να κρατήσει το σφράγισμα περισσότερο. Επίσης, άλλο ένα πλεονέκτημα είναι η ελάχιστη αφαίρεση υγιούς ιστού, γιατί όπως είπαμε, υγιούς δοντιού μάλλον, γιατί όπως είπαμε το υγιές δόντι δεν έχει πολύ νερό. Άρα εκεί δεν μπορεί να δράσει το λέιζερ για να το κόψει και χαλάει μόνο το χαλασμένο δόντι. Ένα τελευταίο πλεονέκτημα είναι η μείωση πιθανότητας για απονεύρωση του δοντιού. Ο φόβος και ο τρόμος πολλών και όλων για απονεύρωση. Γιατί το λέιζερ, είπαμε, αποστηρώνει, οπότε έχει σκοτώσει και περισσότερα μικρόβια από εκεί που έχει κόψει και μειώνονται οι πιθανότητες για απονεύρωση. Εκτός τώρα από την εφαρμογή σε ένα σφράγισμα, μπορεί το λέιζερ να επέμβει στους περιοδοντικούς ιστούς, σε περιπτώσει όταν έχουμε ουλίτιδα ή περιοδοντίτιδα? Ναι, εκεί είναι και η πιο συχνή χρήση του λέιζερ, στις θεραπείες ουλίτιδας και περιοδοντίτιδας. Εκεί το λέιζερ αφαιρεί το φλεγμονώδη ιστό από τα ούλα, τον κοκκιωματώδη ιστό όπως λέμε. Τον τραυματισμένο ιστό εννοούμε. Αυτός, ναι, που στην ουσία είναι ο τραυματισμένος, που έχει μικρόβια, που έχει τοξίνες. Καταστρέφει τα μικρόβια που είναι μέσα στο ούλο, γιατί με τον απλό καθαρισμό καταστρέφονται τα μικρόβια που είναι στην πέτρα, δηλαδή πάνω στην επιφάνεια του δοντιού. Ενώ με το λέιζερ καταστρέφουμε και τα μικρόβια που είναι μέσα στο ούλο. Επεμβαίνει πιο βαθιά δηλαδή. Ναι, επεμβαίνει κυρίως στο ούλο. Ωραία. Εκτός από αυτό κάνει και βιοενεργοποίηση, όπως λέμε, δηλαδή ενεργοποιεί τον οργανισμό να κάνει πιο γρήγορα την ανάπλαση των ούλων. Και έτσι γίνεται πιο γρήγορη, πιο εύκολη και πιο ανώδυνη. Η ανάπλαση και η επούλωση. Και η επούλωση των ούλων βέβαια. Ωραία. Γίνεται πιο γρήγορα. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Στην ενδοδοντική θεραπεία, στις περιβόητες απονευρώσεις, η ενδοδοντική θεραπεία είναι οι απονευρώσεις που ξέρει όλος ο κόσμος. Το λέιζερ έχει εφαρμογές? Και εκεί έχει εφαρμογή το λέιζερ. Εκεί κάνουμε κανονικά την ενδοδοντική θεραπεία με τα συνήθεια εργαλεία. Απλά χρησιμοποιούμε το λέιζερ για να κάνουμε το αντισηπτικό διάλειμμα που βάζουμε μέσα στη ρίζα του δοντιού να μπει πολύ βαθύτερα, να περάσει όλους τους σπόρους της ρίζας και να σκοτώσει τα μικρόβια που βρίσκονται κρυμμένα πολύ βαθύτερα μέσα στη ρίζα. Έτσι έχουμε μια πολύ καλύτερη θεραπεία. Τα πλεονεκτήματα τώρα του λέιζερ στην ενδοδοντική θεραπεία είναι ότι επειδή επιτυχάνουμε καλύτερη αποστήρωση των μικροβίων, είναι πιο γρήγορη, πιο ασφαλής και πιο ανώδυνη η θεραπεία και δεν έχουμε συνήθως και επιπλοκές. Μειώνονται οι συνεδρίες στην απονεύρωση με τη χρήση του λέιζερ, δηλαδή αν κάποιος για μια απονεύρωση πρέπει να πάει ας πούμε 5 φορές ή όταν έχουμε υγρό ή όταν έχουμε ποιόδες, υγρό ή ορόδες, μειώνονται οι συνεδρίες που θα πάμε στο γιατρό? Ναι, μπορεί πολλές φορές να γίνει και ακόμα και σε μία συνεδρία η απονεύρωση, όταν ισχύουν κάποιες προϋποθέσεις βέβαια, δηλαδή αν δεν υπάρχουν νεκρός ιστός στο βάθος, αν δεν υπάρχει κάποια κίστη, μπορεί να γίνει ακόμα και σε μία συνεδρία. Πάρα πολύ ωραία. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Υπάρχουν άλλες παθήσεις που το λέιζερ επεμβαίνει και θεραπεύει? Υπάρχουν πάρα πολλές παθήσεις. Για παράδειγμα, η θεραπεία στις άφθες και στον επιχείλιο έρπη γίνεται σε μερικά δευτερόλεπτα, χωρίς πόνο και χωρίς ένεση. Και ο επιχείλιος έρπιτας είναι μια κατάσταση η οποία είναι επώδυνη και πάρα πολύ δύσκολη και διαρκεί και πάρα πολύ. Η ανακούφιση του ασθενούς είναι άμεση όταν χρησιμοποιείται το λέιζερ και έχει και εντυπωσιακά αποτελέσματα στην εξέλιξη του έρπη. Γιατί αν βγάζεις για παράδειγμα τον έρπη κάθε 3 μήνες κάποιος, μπορεί χρησιμοποιώντας το λέιζερ να καθυστερήσει πολύ την επανεμφάνισή του. Να βγει σε 1 χρόνο ίσως ή σε 2 και κάθε φορά που το χρησιμοποιείς βγαίνει ακόμα πιο αργά. Συνήθως δεν βγαίνει στο ίδιο σημείο, μπορεί να βγει σε άλλο σημείο. Άρα λοιπόν επεμβαίνουμε, θεραπεύουμε και ο ασθενής αισθάνεται και είναι πάρα πολύ καλύτερα. Κύριε Μπέλεση, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα ενδιαφέροντα μας είπατε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε. Κυρίες και κύριοι, θα κάνουμε ένα διάλειμμα λίγων λεπτών και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί για τους εναλλακτικούς τρόπους θεραπείας για γιόγκα και ρέικι.